Δηλαδή, ένα μόνιμο λάθος είναι για όσους το κάνουν στην αρχή, το τυφλό πρέπει να είναι από πάνω πάντα. Τα δύο ανοιχτά πρέπει να είναι από κάτω. Εντάξει. Πιάνω λοιπόν και κοιτάξτε πώς το σηκώνω και κάνω αυτή την κίνηση. Το βλέπετε? Η επόμενη κίνηση είναι αυτή. Βλέπετε πώς έγινε? Και έρχεται μόνο του. Ουσιαστικά, τώρα τι κάνω από εκεί και πέρα? Απλά ξαναβλέπω και ζυγίζω αν εδώ είναι πιο μακρύ, το βλέπετε τώρα, το φέρνω λίγο προς τα δω, το ζυγίζω. Εντάξει. Όταν θέλω, βεβαίως αυτό τώρα σας είπα, πρέπει να σιδερωθεί κανονικά. Αν ήταν των απερών, προσέχετε. Μπράβο. Όταν το μαζεύω, το τραπεζομάντιλο των απερών που έχει φάει κάποιος, είτε έχει κόσμο είτε δεν έχει το εστιατόριο, πρέπει κατά τον ίδιο τρόπο να ακολουθήσω τη διαδικασία. Ξαναδιπλώνω, εντάξει, από εδώ και από εδώ και φεύγω από το τραπέζι. Εντάξει, προσέξτε τώρα. Αυτό είναι το στρώσιμο για το τραπεζομάντιλο.